επισκεφτήκαμε σήμερα το 6ο λύκειο της πόλης, όπου τρεις μέρες πριν ξεκινήσει η σχολική χρονιά, οι εργαζόμενοι καθηγητές και οι μαθητές και φυσικά εκατοντάδες γονείς και οικογένειες βρίσκονται στον αέρα, καθώς το σχολείο βλέπετε είναι ένα πραγματικό εργοτάξιο. Είναι ζημιές που υπήρχαν από το σεισμό της 3ης Μάρτη και κακοτεχνίες οι οποίες υπήρχαν από την κατασκευή του σχολείου του 1982, οι οποίες εμφανίστηκαν και εκδηλώθηκαν με το σεισμό της 3ης Μάρτη πριν από 1,5 χρόνο περίπου, και αποδεικνύεται για άλλη μια φορά και η σχολική έλλειψη που υπάρχει σε σχολική στέγη στην πόλη της Λάρισας, αλλά αποδεικνύεται και για άλλη μια φορά η ευθύνη τεράστια που έχει η κυβέρνηση, αλλά και η Δημοτική Αρχή της πόλης, η Δημοτική Αρχή Λάρισας, η οποία δεν φρόντισε να προχωρήσει έγκαιρα στις εργασίες που χρειαζόταν, ώστε το σχολείο να παραδοθεί έτοιμο με την έναρξη της σχολικής χρονιάς. Η λαϊκή συσπήρωση θα απαιτήσει να εξασφαλιστεί η άμεση έναρξη της λειτουργίας του σχολείου, η μεταφορά των μαθητών σε ασφαλείς αίθουσες για να ξεκινήσει η σχολική χρονιά και φυσικά η παράδοση του έργου πολύ γρήγορα, για να μπορέσουν τα παιδιά και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί να επιστρέψουν έγκαιρα στις θέσεις.